Έλα. Έλα κι άλλο. Έλα. Έχεις ένα μέτρο. Εδώ είσαι. Ορίστε που καταντήσαμε. Όχι, θα μας δουλέψει εμάς ο κύριος Σμάκης. Εμάς μας λένε μαυροτσούκαλους. Εγώ μπορώ να φύγω που με λένε Τσιγδέμογλου. Όχι, να κάτσε εδώ, στη δουλειά σου. Ναι. Εδώ είναι η μητέρα των μαχών. Έλα σου πω κάτι. Έλα εδώ. Εδώ είναι σίγουρα πέρασμα. Εδώ φοβερό πέρασμα, χαμός, δεν βλέπεις. Στο Μάκη πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 2 και το αναψυκτικό δώρο. Αυτό είναι από τα δικά μας τα σάντουιτς που φτιάξαμε το πρωί. Λοιπόν, σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 2. Σιγά ρε, μη χαρίσουμε και την καντίνα. Αφεντικό τρελάθηκε! Πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 3! Σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 4 και το Τσιγδέμογλου! Πάτε τώρα και πληρώστε το Δεκέμβρη άτοκα και με δόση! Κολώσαμε κοτούλες! Γάβρι, ρουφιάνι, κοτόπουλα νεκάλι! Τι είπες, Μάκη? Αλλαξοπίστησες μωρή κρυφοπράσινη χαμούρα! Εδώ, κύριο τάφο σου. Εμένα με λένε Τσιγδέμογλου. Απάνω του! Έλα, νονά. Μάρκο, παιδί μου, τρέχα! Εύα, βρες τον Μάρκο και λάτε, χρειάζομαι βοήθεια. Ο πατέρας σου έχει πλακώσει το ξύλο το Μάκη. Ο Μάκη δεν είναι το Διονύση. Τι έγινε? Πώς είπες? Πού? Στην Αλάνα, πίσω από τον πάρκο. Πότε? Τώρα, τρέχα! Έρχομαι. Κι εγώ. Έρχομαι. Όχι, ρε γαμώτο.